Ήξερες ότι τα τζιν που φοράς πιθανότατα να βγήκαν από ένα εργοστάσιο στο Μιλάνο? Η ιστορία ξεκινάει το 1938 όταν η οικογένεια Καντιάνι άνοιξε ένα μικρό εργοστάσιο υφασμάτων στην Ιταλία. Από τότε μέχρι σήμερα κατάφεραν να μετατρέψουν στο μεγαλύτερο εργοστάσιο denim σε όλη την Ευρώπη. Από 10.000 μέτρα υφάσματος το χρόνο σήμερα παράγουν πάνω από 30 εκατομμύρια μέτρα denim. Και όχι οποιοδήποτε denim, αλλά αυτό που εμπιστεύονται brands όπως Gucci, Balenciaga, Amiri, Off-White και Levi's. Το πιο τρελό, έχουν δημιουργήσει το πρώτο compostable stretch denim στον κόσμο, το Coreva, που λιώνει στη φύση χωρίς να μολύνει το περιβάλλον. Με 650 εργαζόμενους και 2 τεράστια εργοστάσια, η Candiani έχει γίνει ο αόρατος γίγαντας πίσω από κάθε luxury jean που βλέπεις στις βιτρίνες. Οπότε την επόμενη φορά που θα φορέσεις Gucci ή Amiri να θυμάσαι, η βάση όλων ξεκινάει από το Μιλάνο και από μια οικογένεια που έγραψε ιστορία στο denim, στο jean δηλαδή.